Αν μπερδεύεις την ορθογραφία αυτών, σε έχω. Lose versus loose. Lose, έχασες ένα O. Loose, σκέψου κορδόνια. Πριν τα λύσεις ή πριν τα χαλαρώσεις, το φιωγκάκι μοιάζει με δύο O. Dessert versus desert. Ο εφιάλτης όλων. Dessert, πάντα θέλεις άλλο ένα. Δύο S. Desert, έρημη λέξη, έρημος, έρημο S. One. Quiet versus white. Quiet. Ησυχία τελειώνει σε ήσυχο γράμμα T. White τελειώνει σε E. Δυνατό, πολύ, αρκετό, όπως η σημασία του. Δεν θα τα ξανακάνεις λάθος ποτέ. Τι άλλο σε μπερδεύει?